Αν βαρεθήκατε να αλλάζετε μπαταρία στο αναπηρικό σας αμαξίδιο ξανά και ξανά, ήρθε η στιγμή να περάσετε στο επόμενο επίπεδο. Αντικαταστήστε την μπαταρία σας με μπαταρία λιθίου Extra Power και απολαύστε μοναδικά πλεονεκτήματα. Απίστευτη διάρκεια ζωής. Το αμαξίδιο σας μπορεί να χαλάσει. Η μπαταρία λιθίου Extra Power όχι. Μεγάλη αυτονομία. Για να απολαμβάνετε την ελευθερία και ανεξαρτησία που σας αξίζει. Απόλυτη ασφάλεια. Κινηθείτε χωρίς έγνοιες. Φιλικότητα στο περιβάλλον. Συμβάλλετε σε έναν πιο πράσινο πλανήτη. Πολύ ελαφριές για ευκολία στη μεταφορά. Και το πιο σημαντικό, σε οικονομική τιμή που θα σας εντυπωσιάσει. Θα αναρωτιέστε βέβαια, αν διαθέτουμε μπαταρία για το δικό σας αμαξίδιο. Κανένα πρόβλημα. Διαθέτουμε μπαταρία λιθίου για κάθε τύπο αμαξιδίου. Ακόμα και για αυτά που χρησιμοποιούν τις κλασικές μπαταρίες αυτοκινήτου. Καλέστε μας σήμερα στο 211-234-1016 για να σας προτείνουμε την ιδανική μπαταρία λιθίου για το δικό σας αμαξίδιο. Extra Power. Η δύναμη της καινοτομίας στις μπαταρίες.